Χαιρετώ τους φίλους του Ράδιο Τραπεζούτα Μπόστον. Ευχαριστώ τον Γιάννη Απαζίδη για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου δίνει. Είμαι ο Θωμάς Τσοπουρίδης, είμαι 19 χρονών, από την Ειρηνούπολη της Συμμαθίας. Σπουδάζω στο τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης στο Πανεπιστήμιο της Σάρτας, στο πρώην ΤΕΗ. Έχω άλλα 2 αδέρφια, μικρότερα, και ασχολούμαι με τη λύρα και το αγγείο. Είναι η κύρια μου ασχολία. Αγαπώ πάρα πολύ τη μουσική και θα σας χαρίσω μερικά λεπτά που θα παίζω λύρα και αγγείο. Και τώρα θα παίξω και ένα σκοπό με το αγγείο.